Μωράκι. Γεια σας, θα πάρετε κάτι? Πώς σε λένε? Δάφνη. Από πού είσαι, Δάφνη? Είμαι από εδώ, από Αθήνα. Θα πιείτε κάτι? Θέλεις να βάλουμε ένα ποτάκι να πιούμε μαζί? Αχ, θα κεράσω εγώ. Στην υγειά μας. Γεια μου, Δάφνη. Έτσι φλερτάρουνε, λοιπόν. Πάμε να δούμε πώς φλερτάρετε εσείς, λοιπόν. Φύγαμε. Τα πάντα ξεκινάνε με ένα βλέμμα. Αν σε κοιτάξει πάνω από 5 δευτερόλεπτα, έχει τύχη. Αν δεν, καλύτερα να κοιτάξει αλλού. Φλερτάρεις στην παραλία? Κορίτσια σαν και σένα, έτσι όμορφα. Wow. Το φλερτ δεν είναι ότι θα το κάνεις εσύ που θα πας. Μπορεί να σου συμβεί στη θάλασσα, μπορεί να σου συμβεί στον καφέ, μπορεί να σου συμβεί και στη δουλειά. Πώς την προσεγγίζεις στο beach bar? Εντάξει, στο beach bar ανάλογα. Άμα είναι πιο χαλαρή θα πάμε. Αλλιώς, άμα κάθεται που ξαπρόσθεσαι, δεν θα πάω τώρα η κοπέλα που κάνει μάθημα να πάω και όταν την ενοχλώ. Θέλω να μου πείτε πώς φλερτάρετε. Έχω ξεχάσει. Πώς φλερτάρετε παλιά? Πώς φλερτάρα? Ήμουν πολύ, όλο το καλοκαίρι ήμουν στους δρόμους. Λοιπόν, εγώ είμαι η Δέσποινα. Δέσποινα. Εγώ είμαι η Δάφνη. Εγώ είμαι ο Μάριος. Γεια σας. Γεια σου, Μάριε. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Πολύ καλά, τι κάνεις το βράδυ? Ου, ξεκινήσαμε. Τι κάνετε λοιπόν το βράδυ? Εμείς πάμε συνήθως για ύπνο, αλλά αν έχουμε μια ωραία πρόταση μπορεί και να το σκεφτούμε. Και η ωραία πρόταση πώς μπορεί να επέλθει? Εσύ θα μου την κάνει. Έμπειρος παίχτης και είναι ο κύριος Μάριος. Και σου λέω πως τι θέλετε να κάνουμε το βράδυ. Πάμε, για ποτό. Για ποτό. Ωραία. Τι ώρα? Κατά τις 9 είναι καλά. 9 είναι νωρίς, δουλεύω. Ωραία, τι ώρα τελειώνει? Μία. Μία, μία. Μία, μία. Και αν την πάρει ύπνος? Την πάρει ύπνος μία ώρα. Μία. Γιατί πρέπει να σε γυρίσω πίσω.